Ελλάδα 2014. Κυριαρχεί φτώχεια και δεν μιλάς ελεύθερα. Πολλοί άνθρωποι πεθαίνουν στα στενά και εσύ ψάχνεις την αλήθεια μες στο πουθενά. Λοιπόν τρελέ, υπάρχουν τόσα ερωτήματα κι εγώ προσπαθώ να σου πω μέσα από ποίηματα πως κανείς τους δεν είναι ο σωστός, ούτε δεξιός ούτε αριστερός. Πως ένας είναι ο σκοπός, να σε φέρουν με το μέρος τους. Δεν είμαι τρελός γιατί το είδα. Οι μεγάλοι ζουνε μες στη χλίδα και νεαροί πεθαίνουν για μια ιδεολογία. Και μετά άλλοι βγαίνουνε στους δρόμους και σπαν μαγαζιά. Κάπως έτσι εκφράζουνε τη δική τους μαγιά. Κι από ψηλά γελάνε οι μεγάλοι, κι από ψηλά γελάνε οι μεγάλοι. Γιατί αυτό θέλουν να πετύχουνε, ξανά να χανόμαστε για να κάνουν τη δική τους τη δουλειά. Να διαφωνούμε μεταξύ μας και αυτοί να κερδίζουνε, κι αθελά μας στο μέλλον να μαυρίζουμε. Χαμένη ψυχή σε αόρατο κελί, να μην μπορεί να βρει λύση να σωθεί. Ψάχνει τρόπο διαφυγής, μια πόρτα ανοιχτή, μα το σκούρο γύρω μόνο κυριαρχεί. Χαμένη ψυχή σε αόρατο κελί, να μην μπορεί να βρει λύση να σωθεί. Ψάχνει τρόπο διαφυγής, μια πόρτα ανοιχτή, μα το σκούρο γύρω μόνο κυριαρχεί. Σκούρο γύρω μόνο κυριαρχεί. Μια χαμένη ψυχή. Ελλάδα, μέρος 2. Αστεγοί πεθαίνουν μες στο κρύο. Δεν είναι αστείο δυστυχώς. Ο κόσμος μας κάπως θολός, απρόσωπος, απρόσιτος, κάπως ψυχρός. Στη χώρα μας σφαίρες δεν βλέπουμε, τις νιώθουμε όμως καθημερινά. Από πείνα και από κρύο χάνονται τόσα παιδιά. Τελικά όνειρα χάνονται έτσι απλά και σιωπηλά. Και εσύ αμέτωχος, ανίκανος, δεν κάνεις τίποτα. Χαμένη ψυχή σε αόρατο κελί, να μην μπορεί να βρει λύση να σωθεί. Ψάχνει τρόπο διαφυγής, μια πόρτα ανοιχτή, μα το σκούρο γύρω μόνο κυριαρχεί. Χαμένη ψυχή σε αόρατο κελί, να μην μπορεί να βρει λύση να σωθεί. Ψάχνει τρόπο διαφυγής, μια πόρτα ανοιχτή, μα το σκούρο γύρω μόνο κυριαρχεί.